αν θα κερδίσει τον Τόμας Παζές. Κλίντον Μουρ εδώ ξεκίνησε ο χρόνος να μετράει. Είναι Καλιφόρνια πάνω από το πόδι. Από αυτό το ραν θα κρυθεί ο μεγάλος νικητής της βραδιάς. Κοιτάξτε μας, με πόση στιμαρότητα κάνει το άλμα, προσγειώνεται. Εδώ ό,τι έχουμε τώρα, 360 από τον Κλίντον Μουρ, που προς το παρόν οδεύει για τη μεγάλη νίκη της βραδιάς. Για να δούμε, θα έχει την ίδια συνέχεια. Πάμε εκεί η κερκίδα, λίγο να τον ανεβάσουμε. Πίσω step backflip. Πάρα πολύ ωραίος. Για να δούμε, έχει ακόμα 1 λεπτό. Πολύς χρόνος. 4 άλματα τουλάχιστον προλαβαίνει. Κλίντον Μουρ, κυρίες και κύριοι, στο Απίστευτο το θέαμα. Ένας τελικός όπως δεν το περίμενε κανείς. Για να δούμε, 40 δευτερόλεπτα ακόμα. Για τον Κλίντον Μουρ. Σάλι φλιπ. Έχει ακόμα μισό λεπτό. Για να δούμε τι θα καταφέρει. Με χαρακτηριστική ευκολία έρχεται εδώ στο Super Kicker. Cliffhanger. 20 δευτερόλεπτα. Δευτερόλεπτα σέρι. Πάμε. Χαμηλώνει. Έρχεται κάτω για να δούμε, θα προλάβει. Έλα η κερκίδα. Ένα τελευταίο. Αφιερωμένο. Ναι. Χειροκροτάμε. Εκπληκτικό. Απίστευτο. Και ολοκληρώνει εδώ τον γύρο του, κυρίες και κύριοι. Έχετε να πάρει το χειροκρότημά σας. Αυτός είναι ο νικητής του πρώτου αγώνα. Για να δούμε, θα τα καταφέρει και σήμερα. Κανείς δεν ξέρει. Χειροκρότημα δυνατό για τον Κλίντον Μουρ. Το σκέφτησε λοιπόν. Περιμένουμε εναγωνίως να μάθουμε ποιος είναι ο νικητής της σημερινής βραδιάς. Ενώ βλέπουμε το replay του Κλίντον σε ένα 360 εδώ. Πολύ καλές εκτελέσεις, είναι ιδιαίτερο χαρακτηριστικό αυτού του rider. Όταν κάνει ένα trick το εννοεί. Δεν αστιεύεται καθόλου, όπως βλέπετε με αυτό το fold εδώ. Και no hand landing. Ενώ ο Τόμας φαίνεται ανήσυχος. Βλέπει ότι έχει κάνει ένα πολύ καλό run εδώ ο Κλίντον με ένα Shaolin flip. Και dead body flip, τα flip. Πέρασε. Και ο Καβλής Γιακάς πρώτη φορά δεν πέρασε κατευθείαν στο τελική. Το Τόμας Παζές, κυρίες και κύριοι. Κλίντον Μουρ δεν ακούω. Για να δούμε λοιπόν. Πρώτο. 1-0 για τον Κλίντον Μουρ. Η ποικιλία. 2-0 για τον Κλίντον Μουρ. Πάμε δυνατό χειροκρότημα. Στην εκτέλεση. Έλα να μας ακούνε, θα τους ανεβάσουμε. Και είναι ο Κλίντον Μουρ νικητής για δεύτερη φορά. Σερί φέτος 4-0. Άνετος. Το λάθος του Παζές. 5-0. Δίκαιη νίκη. Δίκαια στη δεύτερη θέση και στο τελικό όμως ο Τόμας Παζές. Χειροκροτήστε τον. Αυτό είναι. Κλίντον Μουρ. Δεν ακούω τίποτα. Πάμε λοιπόν αμέσως. Όλα είναι έτοιμα για